Η κλιματική αλλαγή χρησιμοποιείται συχνά ως φόντο ή κύριο θέμα σε κινηματογραφικές ταινίες blockbuster επιστημονικής φαντασίας και καταστροφών. Αυτή παρουσιάζεται σε αυτές τις ταινίες ως ένα καταστροφικό γεγονός που προκαλείται από την ανθρώπινη δραστηριότητα με καταστροφικές συνέπειες. Δεδομένου ότι οι ταινίες διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην άτυπη εκπαίδευση των φυσικών επιστημών, οι εν λόγω ταινίες μπορούν όχι μόνο να ευαισθητοποιήσουν, αλλά και να οδηγήσουν σε αβεβαιότητα ή σκεπτικισμό σχετικά με την κλιματική αλλαγή. Η επιστημονική εκπαίδευση λαμβάνει χώρο τόσο εντός όσο και εκτός του ακαδημαϊκού συστήματος. Η άτυπη εκπαίδευση των φυσικών επιστημών είναι ζωτικής σημασίας για τους μαθητές και το ευρύ κοινό, όχι μόνο για την κατανόηση των επιστημονικών ενιών, αλλά και την αύξηση του ενδιαφέροντος για τις επιστήμες. Σύμφωνα με έρευνα του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου των Αθηνών, που παρουσιάστηκε φέτος στο 15ο συνέδριο της ΕΣΕΡΑ, όπου εξετάστηκαν 10 διαφορετικές ταινίες με σχετική θεματολογία, σε όλες αυτές η κλιματική αλλαγή είναι καταστροφική, ευρείας κλίμακας και ανθρωπογενής. Τα αποτελέσματα αυτής είναι η έλλειψη πόρων, όπως νερό, φαγητό ή καύσιμα, τα ακραία καιρικά φαινόμενα, μια νέα εποχή παγετώνων, η άνοδος της στάθμης της θάλασσας και τέλος η απειλή από έναν εξωγήινο πολιτισμό. Επίσης, ερευνήθηκε ποια ήταν η αντίδραση της ανθρωπότητας, όπου όπως φαίνεται, στις 6 από αυτές βρέθηκε μια φανταστική λύση, σε 4 κατέρευσαν οι κοινωνικές δομές, ενώ μονάχα σε μία πραγματοποιείται μια μετασχηματική αλλαγή στην ίδια την ανθρωπότητα προς το καλύτερο. Τέλος, το κυριότερο συναίσθημα που επικρατεί κατά τη διάρκεια των ταινιών αυτών, στις περισσότερες είναι ο φόβος. Μονάχα σε 2 είναι η ελπίδα και σε άλλες 2 μια μίξη των 2 αυτών συναισθημάτων. Καταλήγει λοιπόν η έρευνα ότι η οπτικά ελκυστική αφήγηση μέσω των κινηματογραφικών ταινιών μπορεί να βοηθήσει στην άτυπη εκπαίδευση των φυσικών επιστημών, αλλά και στην ευαισθητοποίηση για την κλιματική αλλαγή, την κριτική σκέψη και την ανάπτυξη συζητήσεων. Οι ταινίες όμως μπορούν επίσης να ενισχύσουν στερεότυπα και αποκαταλήψεις, οπότε υπογραμμίζει την σημασία της βελτίωσης της ακρίβειας των απεικονίσεων της κλιματικής αλλαγής και την ανάπτυξη εκπαιδευτικών στρατηγικών για την προώθηση πιο κριτικών ακροατηρίων. Σε αυτό το βίντεο, με αφορμή αυτή την έρευνα, θα εξετάσω την σχέση και την απόδοση του άκρως επικίνδυνου φαινομένου της κλιματικής αλλαγής μέσα από τον φανταστικό κόσμο των κόμιξ. Αν με σταματήσει κάποιος στον δρόμο και με ρωτήσει ποιος είναι ο πρώτος χαρακτήρας των κόμιξ που μου έρχεται στο μυαλό, ο οποίος θα μπορούσε να σχετιστεί με την κλιματική αλλαγή, αυτός είναι ο Swamp Thing της DC Comics. Ο Swamp Thing φαίνεται να είναι μια οντότητα που γεννήθηκε από τις σύγχρονες περιβαλλοντικές ανισχύες. Όπου λέγοντας σύγχρονες, μην νομίζετε ότι οι ανισχύες αυτές είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε την τελευταία δεκαετία που το ακούτε συχνότερα, αλλά κάτι αρκετά παλιότερο. Καθώς ο Swamp Thing είναι ένας χαρακτήρας που δημιουργήθηκε το 1972 από τους Len Wein και Bernie Wrightson. Ένας επιστήμονας ονόματι Alec Holland, που εργαζόταν πάνω σε μια βιοαναπλαστική φόρμουλα για να τερματίσει την παγκόσμια πείνα, πέφτει θύμα εκμετάλλευσης και δολοφονείται από μια άπλιστη εταιρεία. Στη συνέχεια μεταμορφώνεται σε μια μάζα φυτικής ζωής, με ανθρώπινα συναισθήματα, σε αρμονία με κάθε ζωντανό πράσινο πράγμα στον πλανήτη. Είναι ένα αδέξιο πράσινο πλάσμα με πράα φωνή, το οποίο κάνει πολλές παύσεις κατά την ομιλία του και με μια έφεση σε μια δικαιολογημένη οργή. Σε ένα γενικότερο πλαίσιο, η ιστορία αυτή κατατάσσεται στις ιστορίες τρόμου, όπου ο ήρωας, περιπλανόμενος στους βάλτους της Λουιζιάννα, πολεμά δαίμονες, λικανθρώπους, εξωγήινους και κάποια στιγμή μάλλον τον Αντίχριστο. Η πρώτη σειρά του κόμικ σηματοδότησε μια περίοδο δοκιμών και λαθών, όπου το ζήτημα της ανθρωπιάς του Alec Holland και η ιδεολογική εμβέλεια του χαρακτήρα ήταν συνεχώς σε εξέλιξη. Ήταν ο Holland ακόμα άνθρωπος, ή μήπως το σε εισαγωγικά ατύχημά του και η επακόλουθη σύνδεσή του με τον φυσικό κόσμο τον έκανε να γυρίσει την πλάτη του στην ανθρωπότητα. Αυτή η υπαρξιακή και ελαφρώς κοινική γραμμή σκέψης δεν ήταν τόσο συνεπή στη σειρά μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80, όπου φαινόταν ότι ο τίτλος Swamp Thing θα κυρωνόταν. Στο τεύχος 20 λοιπόν του Volume 2, τη συγγραφή αναλαμβάνει ο Alan Moore, ο οποίος καθιερώνει ότι το Swamp Thing δεν είναι ένας άνθρωπος που έχει γίνει ένα με τη φύση, αλλά ότι είναι το avatar του πρασίνου, το οποίο εξακολουθεί να έχει τις μνήμες ενός ανθρώπου. Λεπτή η διαφορά, αλλά σημαντική. Έφερε επίσης μια αναζωογονητική ποιητική ευαισθησία και συνδύασε το φανερά πολιτικό του σχόλιο μια γοτική τραγωδία. Οφείλω όμως να πω ότι ο τρόπος γραφής του ίσως φανεί λίγο δυσνόητος ή κουραστικός στους νεότερους ηλικιακούς αναγνώστες, το οποίο όμως σε καμία περίπτωση δεν αναιρεί το έργο του. Από τα πρώτα κιόλας τεύχη κάνει μια έμεση αναφορά στην κλιματική αλλαγή, δημιουργώντας μια ιστορία όπου αλληγορικά παρουσιάζει μια μικρής κλίμακας αντίδραση της φύσης,
μέσω του κακού της ιστορίας απέναντι στη συμπεριφορά της ανθρωπότητας, τον κύκλο της ζωής και εμφανίζει λίγο την Justice League έτσι για το hype. Και αυτός όμως, όπως και οι περισσότερες κινηματογραφικές ταινίες στην έρευνα που ανέφερα στην εισαγωγή, καταλήγει στην εύκολη λύση και το πρόβλημα λύνεται άμεσα. Φυσικά η θεματολογία των ιστοριών εξακολουθεί να είναι στο σύνολό της ιστορίας τρόμου, οπότε αρκετά τεύχη αργότερα, στο τεύχος 32, επιστρέφει στα περιβαλλοντικά θέματα, όπου μια ομάδα εξωγήινων έρχεται στη γη με ένα διαστημόπλοιο σε σχήμα χελώνας. Αποβιβάζονται στους βάλτους της Λουιζιάννα, ελπίζοντας ότι αυτός θα είναι ένας κόσμος αρκετά συμβατός για να εγκατασταθούν. Εκεί συναντούν τον Swamp Thing και παρά τις διαμαρτυρίες των υπολείπων, ένας από τους εξωγήινους τον πυροβολεί και τον εκμαλωτίζουν. Ένας άλλος εξωγήινος, ονόματι Pog, συνειδητοποιεί ότι ο Swamp Thing δεν αποτελεί απειλή και τον λύνει. Αν και δεν μπορούν να καταλάβουν ο ένας τη γλώσσα του άλλου, επικοινωνούν ζωγραφίζοντας το έδαφος με ένα ραβδί. Ο Pog εξηγεί ότι αυτός και το πλήρωμά του ήρθαν από έναν κόσμο όπου αρχικά το ζωικό βασίλειο του πλανήτη ζούσε αρμονικά. Στη συνέχεια όμως εμφανίστηκε ένα είδος κυρίαρχων πλασμάτων, τα οποία αιχμαλώτισαν τα υπόλοιπα ζώα για τροφή και πειραματικούς σκοπούς. Αυτό συνεχίστηκε σε αρκετά μεγάλη κλίμακα ώστε να εξαντληθούν οι πόροι του πλανήτη, αναγκάζοντας τα αναπομείναντα ζωικά είδη να συγκροτήσουν μια ομάδα για να αναζητήσουν έναν άλλον κατοικήσιμο πλανήτη. Ο Swamp Thing μετέπειτα τον οδηγεί στο Baton Rouge, όπου δυστυχώς ο Pog ανακαλύπτει ότι και εμείς οι άνθρωποι μοιάζουμε πολύ με εκείνο το αυταρχικό είδος που ανάγκασε αυτόν και τους φίλους του να φύγουν από τον πλανήτη του. Απογοητευμένος λοιπόν ο Pog συνειδητοποιεί ότι θα πρέπει να συνεχίσουν να ψάχνουν για ένα νέο σπίτι. Πριν όμως επιβιβαστούν στο σκάφος τους για να συνεχίσουν το ταξίδι τους, συμβαίνουν κάποια γεγονότα τα οποία δεν θα τα περιγράψω, αλλά κάνουν την ιστορία ακόμα πιο στενάχωρα όμορφα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια οπτικά και σεναριακά ελκυστική αφήγηση, η οποία προφανώς δεν μπορεί να βοηθήσει στην άτυπη εκπαίδευση των φυσικών επιστημών, αλλά σίγουρα μπορεί να ενισχύσει την ευαισθητοποίηση για την κλιματική αλλαγή, την κριτική σκέψη και την ανάπτυξη συζητήσεων. Συνεχίζοντας το ίδιο μοτίβο, στα τεύχη 35 και 36 έχουμε μια ιστορία όπου το κύριο θέμα είναι η βιολογική καταστροφή που προκαλείται από την μη ελεγχόμενη απόθεση επικίνδυνων χημικών αποβλήτων. Εδώ, εκτός από την ξεκάθαρη αναφορά στο οικολογικό πρόβλημα, έχουμε και την ευρηματική απόδοση των διαφορετικών απόψεων που γενικά έχουν οι άνθρωποι για το ίδιο θέμα. Ο Άλαν Μουν μας παρουσιάζει τα ίδια γεγονότα ξανά και ξανά μέσα από την οπτική γωνία του κάθε πρωταγωνιστή, ενώ υπέροχα στο τέλος της ιστορίας μας αφήνει την αίσθηση ότι διασταλτικά ο μολυσμένος κακός που παρακολουθούσαμε στα δύο αυτά τεύχη είναι η ίδια η ανθρωπότητα. Η σε εισαγωγικά οργή της φύσης αποδίδεται εκπληκτικά για εμένα στα τεύχη 52 και 53. Εδώ ο Swamp Thing οργισμένος κατευθύνεται προς την Gotham City, όπου έχει συλληφθεί η αγαπημένη του Abby Gable για έναν λόγο που και αυτός είναι μια δήλωση του Moore ενάντια στις προταλήψεις κοινωνία μας, αφήνοντας στο πέρασμά του ένα μονοπάτι από λουλούδια, ρίζες και φυλλώματα. Φτάνοντας στην Gotham City, συναντά πρώτα τον Jason Woodrow, είναι ο κακός που ανέφερα στις πρώτες ιστορίες του Moore, ο οποίος φοβάται ότι ο Swamp Thing έχει πάει εκεί για να τον τιμωρήσει επειδή κακοποίησε το πράσινο. Ο Swamp Thing όμως του απαντά ότι η οργή της φύσης δεν είναι λάθος και ούτε είναι άδικο να την υφίσταται ο άνθρωπος. Συγχωρεί λοιπόν τον Woodrow για τον θυμό του και φεύγει, υποσχόμενος όμως ότι κανένας άλλος στην Gotham δεν θα έχει την ίδια συγχώρεση. Μετατρέποντας λοιπόν μέσα σε λίγες ώρες την πόλη του Gotham σε ένα τεράστιο βιότοπο, απαιτεί να ελευθερώσουν οι αρχές την Abby, καθώς αν δεν το κάνουν θα συνεχίσει την ανάπτυξη των φυτών με αποτέλεσμα την τελική ολοκληρωτική καταστροφή της πόλης. Προφανώς στην ιστορία μπλέκεται και ο Batman, του οποίου η αρχική συμπεριφορά απέναντι στο Swamp Thing δεν τον τιμά ιδιαίτερα. Τελικά η κυβέρνηση όχι γιατί υπακούει στις απειλές του Swamp Thing, αλλά γιατί συνειδητοποιεί το σφάλμα της όσον αφορά τις κατηγορίες που έχουν προσάψει στην Abby, ίσως ένα ψεγάδι αισιοδοξίας από τον Moore και την ανθρωπότητα, να απελευθερώνουν. Είπαμε όμως ψεγάδι. Οπότε, ενώ ο Swamp Thing επιστρέφει την πόλη στην παλιά της μορφή, τα γεγονότα για αυτόν και την αγαπημένη του δεν είναι εξίσου ευχάριστα εξαιτίας της συνεργασίας της κυβέρνησης με τον Lex Luthor. Για άλλη μια φορά λοιπόν έχουμε μια ιστορία η οποία αγγίζει τα θέματα της κλιματικής αλλαγής, αλλά επίσης για μία ακόμη φορά δίνεται η εύκολη φανταστική λύση με την άμεση αποκατάσταση των επιπτώσεων που έχει αυτή στην ανθρώπινη κοινωνία, χωρίς έτσι να δίνεται μια ρεαλιστική απεικόνιση των επιπτώσεων του προβλήματος, αλλά και χωρίς να γίνεται η παραμικρή προσπάθεια για αλλαγή στην ανθρώπινη συμπεριφορά. Μιας και έχω πιάσει όμως τη συγκεκριμένη περίοδο του Swamp Thing, είναι 2-3 πραγματάκια άσχετα με το θέμα μου, που νομίζω όμως ότι έχουν ενδιαφέρον ως γενικές πληροφορίες. Στα πρώτα τεύχη, σχεδόν σε κάθε ένα από αυτά, εμφανίζονται κανονικά ή ως κάμεο διάφοροι ήρωες της DC, όπως η Justice League of America, ο Jason Blood, ο δαίμονας Etrigan, ο Joker ή η Cain και Abel. Αυτή είναι μια τεχνική που ακολούθησε πιστά και ο Neil Gaiman λίγα χρόνια αργότερα στα πρώτα τεύχη του Volume 2 του Sandman, όπου και εκεί εμφανίζονται με τη σειρά σε κάθε τεύχος η Justice League of America, ο Swamp Thing, ο δαίμονας Etrigan,
ο Scarecrow και φυσικά και πάλι ο Cain και Abel. Βέβαια, αυτοί οι δύο εδώ παίζουν μεγαλύτερο ρόλο. Στο δεύτερο annual του τίτλου, ο δαίμονας Etrigan για να ανοίξει μια πόλη και να φύγουν από την κόλαση σχηματίζει το σύμβολο του V for Vendetta. Στο τεύχος 35 έχουμε την πρώτη εμφάνιση του John Constantine ή Constantine, όπως θέλει να τον προφέρουμε και ο Alan Moore, γιατί λέει του κάνει ρήμα με το Fine. Γενικά αυτές οι αστείες αψιμαχίες όπως του Hulk και Hulk, μην νομίζετε ότι είναι δικιά μας μόνο πατέντα, υπάρχουν παντού στον κόσμο. Άμα σας αρέσουν όμως αυτές τις συζητήσεις, μπορείτε να παρακολουθήσετε και τα live stream που κάνουν τα παιδιά στο κανάλι Comic Strip κάθε Τρίτη στις 9:30. Πολύ πιθανόν να πετύχετε και εμένα στο chat. Πάνω στο θέμα όμως της προφοράς των ονομάτων, θα συμφωνήσω με την άποψη του Tom Ellis ως Lucifer στο Crisis on Infinite Earths Hour 2. Consider us even, John Constantine. Constantine. Is it? I don't care. Always a pleasure doing business with mortals. Στο τεύχος 56, όπου ο Swamp Thing αναγεννιέται σε έναν μακρινό πλανήτη, έχει πλέον χρώμα μπλε, όπου όλο το τεύχος ίσως αποτελεί ένα προπομπό στο μυαλό του Alan Moore για τη δημιουργία του Dr. Manhattan. Τέλος, κάτι πιο far-fetched, όταν ο Swamp Thing ταξιδεύει σε έναν άλλο πλανήτη, δημιουργείται ξανά έχοντας πλέον κόκκινο χρώμα. Έχουμε δηλαδή την ίδια οντότητα σε μπλε και κόκκινο. Ίσως, καθαρά δικιά μου υπόθεση αυτή, αυτό το concept να έχει κάποια επιρροή στη δημιουργία του μπλε και του κόκκινου Superman. Οι ιστορίες που περιέγραψα μέχρι τώρα είναι γραμμένες σχεδόν 40 χρόνια πίσω, όπου ναι, μεν υπάρχει περιβαλλοντική εγρήγορση, αλλά σίγουρα ο όρος κλιματική αλλαγή δεν ήταν μέρος της καθημερινότητάς μας. Οπότε, ας πάμε στο 2020 και μια σειρά η οποία ήταν υποψήφια για βραβείο Eisner την ίδια χρονιά στην κατηγορία Best New Series. Αυτή είναι η σειρά Doctor Doom σε σχέδιο του Salvador La Roca και σε σενάριο του Christopher Cantwell. Μία ακόμη επιλογή συγγραφέα της Disney Marvel, η οποία δεν προέρχεται από τον χώρο των comics, αλλά από αυτόν των τηλεοπτικών σειρών. Πιθανόν να τον γνωρίζετε από την τηλεοπτική σειρά Paper Girls στο Amazon Prime, όπου εκεί έχει γράψει κάποια επεισόδια και είναι και executive producer, η οποία είναι βασισμένη στο αντίστοιχο κόμικ. Το Dr. Doom λοιπόν ξεκινά δυναμικά με την ξεκάθαρη αναγνώριση του φαινομένου της κλιματικής αλλαγής, αλλά και με την ταυτόχρονη φανταστική εύκολη λύση που έχουν βρει ο Reed Richards και ο Tony Stark, η οποία όχι μόνο δεν έχει καμία επιστημονική βάση, αλλά ταυτόχρονα θα ήταν επιτόπου καταστροφική για όλο το ηλιακό μας σύστημα. Έχουν σκοπό να δημιουργήσουν μια ελεγχόμενη μαύρη τρύπα στην σκοτεινή πλευρά της σελήνης, την οποία θα χρησιμοποιήσουν ως κάδο απορριμμάτων για όλες τις εκπομπές του διοξειδίου του άνθρακα. Ο Dr. Doom, πριν την ενεργοποίηση του συστήματος, σε μια τηλεοπτική του συνέντευξη, αναφέρει ξεκάθαρα ότι το εγχείρημα αυτό θα είναι καταστροφικό. Μέχρι εδώ όλα καλά. Αλλά κατά τη διάρκεια της συνέντευξης, ο Dr. Doom δεν αναφέρει ποτέ τον λόγο για τον οποίο πιστεύει ότι το εγχείρημα θα είναι καταστροφικό και πιστέψτε με, ο λόγος δεν είναι ο επιστημονικά ορθός που ανέφερα προηγουμένως. Λίγο πριν την ενεργοποίηση του συστήματος, κάποιος σαμποτάρει τα οπλικά συστήματα της Λατβέρια και εκτοξεύονται κάμποσοι πύραυλοι, οι οποίοι καταστρέφουν όλες τις εγκαταστάσεις στην σκοτεινή πλευρά της σελήνης, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια ανεξέλεγκτη μαύρη τρύπα, η οποία μάλλον έχει μηδενική βαρυτική έλξη. Η ιστορία από εδώ και πέρα επικεντρώνεται στην προσπάθεια της διεθνής κοινότητας να συλλάβει τον Dr. Doom και στην εξέλιξη του χαρακτήρα του. Το οποίο και αυτό για μένα είναι εξίσου κακογραμμένο. Να σημειώσω εδώ όμως ότι η ανάλυση μου δεν έχει σκοπό να δείξει ότι κάθε ιστορία θα πρέπει να είναι επιστημονικά ορθή ή ότι κάθε συγγραφέας θα πρέπει να έχει και έναν επιστήμονα δίπλα του πριν γράψει μια ιστορία. Προφανώς, ο πρωταρχικός του σκοπός δεν είναι διδακτικός, αλλά το κοινό διασκεδάσει. Η επιστημονική ακρίβεια όμως σε κάποιες περιπτώσεις έχει τη σημασία της. Έτσι λοιπόν, με τον Dr. Doom έχουμε μια υποψήφια για βραβείο ιστορία, τη οποία η υποψηφιότητα κατά πάσα πιθανότητα προέρχεται από το γεγονός ότι αναφέρεται στην κλιματική αλλαγή και θέλει να φέρει χαρακτηριστικά επαγρύπνησης του κοινού. Η μη όμως επιστημονική της βάση, αλλά και η μέτρια, κακή για μένα, συγγραφή της υπόλοιπης ιστορίας, όχι μόνο δεν φέρνει τα επιθυμητά αποτελέσματα, αλλά όπως αναφέρει και η έρευνα, αυτά τα δύο στοιχεία δυνητικά μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως μέσο για την ενίσχυση στερεότυπων και υποκαταλήψεων από ανθρώπους που δεν είναι ακόμα πεπισμένοι για την ύπαρξη ή το εύρος του φαινομένου της κλιματικής αλλαγής. Τον Φεβρουάριο του 2021, λίγους μήνες δηλαδή μετά το τέλος της σειράς του Dr. Doom, η DC κυκλοφορεί το πρώτο τεύχος της σειράς Superman Son of Kal-El, μια σειρά γραμμένη από τον Tom Taylor. Πρωταγωνιστής της σειράς αυτής είναι ο Jonathan Kent, ο γιος του Superman και της Lois Lane, ο οποίος έχει ξεκινήσει την υπερηρωική του καριέρα από τα 10 ως Superboy, αλλά λόγω κάποιων τυχών γεγονότων στα 11 του, χάνεται για κάμποσες εβδομάδες και επιστρέφει πάλι πίσω στους γονείς του στην ηλικία πλέον των 17. Ο Τζον θα πρέπει να αναλάβει το ρόλο του Superman, καθώς ο πατέρας του θα αποχωρήσει επαόριστον για μια αποστολή στον Warworld. Ενώ ως νεαρός της Generation Z, οι κοινωνικές και οι περιβαλλοντικές του ανησυχίες είναι αρκετά έντονες. Για αυτά τα θέματα άλλωστε, ευθαρσώς την λέει στον πατέρα του γιατί δεν κάνει κάτι παραπάνω. Πριν κράξετε όμως για τη συμπεριφορά του,
όπως κάναν πολλοί οπαδοί του Σούπερμαν, από που και ο Σπούλ, δηλαδή ο μικρός τι λέει στον Σούπερμαν, τον σπουδαιότερο ήρωα των κόμιξ, καλό θα ήταν να μπείτε λίγο στο context της σκηνής, υπολογίζοντας την ηλικία του Τζον και να σκεφτείτε πόσο εύκολα κρίνουμε εμείς τους ίδιους μας τους γονείς για διάφορα πράγματα που κάνουν ή συμπεριφορές που έχουν. Φυσικά, ο αυθορμητισμός της ηλικίας του Τζον φαίνεται στα επόμενα πάνελ, όπου αμέσως ζητάζει συγγνώμη στον πατέρα του και καπάκι του λέει ότι η απάντηση που του έδωσε ήταν ηλίθια. Ενώ το μεγαλείο του χαρακτήρα του Κλάρκ ως άνθρωπος αλλά και ως πατέρας φαίνεται στις δικές του απαντήσεις, όπου αρχικά του λέει ότι δεν τον ενόχλησε η συμπεριφορά του και ότι είναι πάντα ανοιχτό σε μια επικοδομητική κριτική, αλλά όταν ο Τζον ξεπερνά τα όρια, με μια πρότασή του τον επαναφέρει στην τάξη. Στην συνέχεια της συζήτησης γίνεται επίσης κατανοητό, αν βέβαια κάποιος θέλει να το καταλάβει, ότι για κάποια προβλήματα που υπάρχουν στον κόσμο δεν υπάρχουν εύκολες φανταστικές λύσεις. Αυτό γίνεται και οπτικά κατανοητό στο επόμενο τεύχος, όπου κατά τη διάρκεια μιας διαδήλωσης ο Τζον εμποδίζει τη βίαιη καταστολή αυτής από τους αστυνομικούς, αλλά αντί να φύγει από τη στιγμή που τους σταμάτησε, επιλέγει να μείνει μαζί με τους διαδηλωτές. Στη συνέχεια, καθώς η διαδήλωση έχει κριθεί νομικά ως παράνομη, δέχεται να συλληφθεί και καταλήγει στο κρατητήριο. Γενικότερα, όλη η σειρά επικεντρώνεται σε κοινωνικά και περιβαλλοντικά ζητήματα, αλλά όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, η πρόθεση της ιστορίας στα τεύχη 7 και 8 είναι αρκετά ξεκάθαρη. Εδώ έχουμε την απρόσμενη και φαινομενικά επιθετική αντίδραση της φύσης προς την ανθρωπότητα, καθώς ένα τεράστιο καβούρι ξυπνά από τον λίθαργό του στον πάτο του ωκεανού λόγω της καταστροφής που έχουν προκαλέσει οι άνθρωποι στον περιβάλλον χώρων του. Η επιπόλαιη όμως αντίδραση της ανθρωπότητας έχει καταστροφικές συνέπειες για την ομάδα που πάει να το εμποδίσει, παρόλο που ο Τζον προσπαθεί να χρησιμοποιήσει μια διαφορετική προσέγγιση στο πρόβλημα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια σειρά που χρησιμοποιεί το φανταστικό στοιχείο, αλλά είναι ξεκάθαρα καλύτερα δουλεμένα από τον Dr. Doom. Γεγονός το οποίο πιθανότατα οφείλεται στην γραφή από έμπειρο συγγραφέα κόμιξ και η οποία σε γενικές γραμμές αποφεύγει την χρήση εύκολης λύσης. Προσπαθεί επίσης να ενισχύσει την ευαισθητοποίηση για την κλιματική αλλαγή και σίγουρα ενισχύει την κριτική σκέψη και την ανάπτυξη συζητήσεων, καθώς ήταν έντονη η κριτική που δέχτηκε ως σειρά. Δεν θα πρέπει όμως να μας ξενίζει η έντονη αρνητική κριτική της συγκεκριμένης θεματολογίας από κάποια μερίδα του κοινού, καθώς όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, κάθε αναγνώστης, ανάλογα με την εμπειρία του, την ηλικία του και τον χαρακτήρα του, έχει τη δικιά του διαφορετική ίσως από εσάς άποψη. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Τα κόμιξ λοιπόν μπορούν και αυτά να ευαισθητοποιήσουν το κοινό σχετικά με την κλιματική αλλαγή και με την κατάλληλη επεξεργασία να δραματίσουν σημαντικό ρόλο και στην άτυπη εκπαίδευση των φυσικών επιστημών. Όπως όμως και οι εικονογραφικές ταινίες μπορούν να οδηγήσουν και σε αβεβαιότητα ή σκεπτικισμό. Για να προλάβω όμως και αυτούς που θα σκέφτονται γιατί δεν χρησιμοποίησα κόμιξ τα οποία είναι καθαρά επικεντρωμένα σε θέματα κλιματικής αλλαγής, να υπενθυμίσω ότι και η έρευνα του ΕΚΠΑ αφορούσε blockbusters ταινίες, οπότε κινήθηκα στα ίδια επίπεδα. Κλείνοντας, επειδή κάποιοι ίσως σκέφτονται γιατί δεν αναφέρθηκα στον σεξουαλικό προσανατολισμό του Jonathan Kent, ο οποίος προκάλεσε έντονη κριτική στον τίτλο Superman Son of Kal-El, να σημειώσω ότι δεν έχει καμία σχέση με το θέμα του συγκεκριμένου βίντεο.